αναρωτιέμαι για ποιο λόγο κάνω ορισμένα πράγματα. Επειδή τα κάνουν και οι άλλοι. Δεν θέλω να είμαι διαφορετικός. Αν είσαι ο εαυτός του, διατρέχεις κίνδυνο. Είμαι αρκετά γενναίος για να το κάνω. Σταμάτα εκεί, το σε παρακαλώ, μην κάνεις βόλτες. Πες μου επιτέλους. Είσαι απέναντί μου πάνω σε ένα τραπέζι μπιλιάρδο. Είσαι σαν όνειρο, δεν μου βγαίνει κουβέντα. Εντάξει, αλλά μην είσαι νευρικός. Εμπρός, πες μου, τι θες. Αυτό ήθελα να σου πω. Κοίτα πώς είσαι. Είσαι θεϊκή, ένα υπερθέαμα. Επιτέλους όμως, Γκίτο, πόση ώρα πρέπει να κάθομαι έτσι. Όλη μας τη ζωή, κούκλα μου, όλη μας. Λοιπόν, ή μου λες τώρα ή φεύγω. Όχι, όχι. Άκουσε με. Θυμάσαι που ήθελα να σου πω κάτι πολύ σοβαρό. Ναι, τι είναι. Κοίτα, το ξέρω ότι αυτό θα σου φανεί άσχημο, όμως είναι για το καλό σου. Ο Χωακίν βγαίνει και με σένα και με άλλη κοπέλα. Ναι, το ξέρω ότι θα πληγωθείς, αλλά αν θέλεις έναν αντρικό όμο για να κλάψεις, έλα. Τι έπαθες. Γελάς από τα νεύρα σου, και η γιαγιά μου γελάει. Το παθαίνει όταν νευριάζει. Όχι, κάνεις λάθος. Γελάω για τις αστείες. Δεν πιστεύω τίποτα. Μα γιατί, πίστεψε με, είναι αλήθεια αυτό που σου λέω. Η μόνη αλήθεια είναι ότι είσαι πολύ ζηλιάρης. Επειδή με θέλεις κι εσύ και δεν με έχεις. Όπως όλα τα αγόρια, σωστά. Δεν πειράζει, μη με πιστεύεις. Μία. Δεν το λέω για να σε στεναχωρήσω, κατάλαβες. Ο Χωακίν θέλει να σε εξαπατήσει. Η μόνη πιθανότητα να σε πιστέψω θα ήταν να μου έλεγες ποια είναι. Όχι, δεν μπορώ να το επιβεβαιώσω ακόμα. Τότε κι εγώ δεν μπορώ να το πιστέψω. Σε φιλώ, κοιτώ. Τώρα θα μου εξηγήσεις αυτό που είπες. Άρχισε να μου τα λες. Άσε με ήσυχο. Όχι, αυτό ξεχάσε το. Αφού είσαι δολοφόνος, θέλω να μάθω ποιον σκότωσες. Τον αδερφό μου. Ήμασταν πάνω στο άλογο και ο αδερφός μου ήθελε να παραβγούμε. Προσπάθησα να του πω όχι, όμως εκείνος επέμενε. Δεν μπορούσα να ακολουθήσω. Κουράστηκα εγώ και αυτός με προσπέρασε. Έπειτα γύρισε να με κοιτάξει. Και χτύπησε σε ένα κλαδί. Και σκοτώθηκε. Εγώ έφταιγα. Όμως γιατί δεν σκοτώθηκα εγώ. Ήταν ατύχημα. Δεν θα έπρεπε να έχω δεχτεί, κατάλαβες. Τώρα όλα θα ήταν εντάξει. Φαντάζομαι πόσο θα στενοχωρήθηκαν οι δικοί σου. Η μητέρα μου ποτέ δεν θα με συγχωρέσει. Ο Ιγνάτιος ήταν ο αγαπημένος της. Δεν έφταιγες εσύ. Ήταν τυχαίο. Και ο μπαμπάς σου. Ο μπαμπάς μου δουλεύει συνέχεια. Τώρα άφησε με ήσυχο. Σε παρακαλώ, μην το πεις Μαρίσα σε κανένα. Ούτε να το σκέφτεσαι. Απόψε θα βγούμε με δύο κοπέλες, ο Γκίντο κι εγώ. Θα έρθεις, Τόμι? Ναι, θέλω, όμως έχω πρόβλημα γιατί δεν έχω κοπέλα. Και τι έγινε, θα πω στη δική μου να φέρει καμιά φίλη της. Να βγούμε όλοι μας. Ωραία. Φίλε, Στάσου, αν ο Χωακίν δεν βγαίνει μαζί της, πες το και σε εμάς. Εσύ, φίλε, κάει και στο χυλό και φύσας και το γιαούρτι. Οι κοπέλες είναι από την Τετάρτη, ούτε που το ξέρουν αυτόν. Μην το ξανακούσω. Το βράδυ μας θα είναι υπέροχο. Θα περάσουμε θαύμα. Και πού θα πάμε να το κάψουμε? Ανοίγει καινούριο κλαμπ. Εκπληκτικό. Έχουμε και προσκλήσεις. Είμαστε μέσα σίγουρα. Μην ήσυχος. Λοιπόν, εγώ πάω στο δωμάτιό μου. Τα λέμε. Γεια σου, Στάσου. Έρχομαι και εγώ. Εγώ θα μείνω εδώ να περιμένω. Και τότε θα κυρώσεις το ραντεβού σου με το Χακίν. Αποκλείεται, Βίκο, σε παρακαλώ, ούτε να το σκέφτεσαι. Γεια σου, μπαμπάκα. Ναι, η Μία. Σου τηλεφώνησα για να σου πω ότι θέλει με κάλεσε να περάσω το Σαββατοκύριακο στο σπίτι της. Έχει γενέθλια η μαμά της και οργανώνουμε μια γιορτούλα. Θέλεις να σου εξηγήσει ή θα σου τη δώσω να στα πει η ίδια? Όχι, όχι, δεν μπορώ να του πω ψέματα, αποκλείεται. Μπαμπάκα, η Φέλη έχει βγει τελικά. Αν θέλεις να με πάρεις, πάρε τη Δευτέρα, γιατί θα της κάνουμε έκπληξη. Να μην μας χαλάσει και τη βραδιά, μπαμπά. Μπαμπάκα μου γλυκιά, σε φίλο πολύ, πολύ, πολύ. Γεια σου. Γεια. Γεια σας. Γεια σου, καλό μου.
Θα ήθελα ένα ποτήρι νερό. Θα πάρεις κάτι για να φας και θα σε κεράσω εγώ, σε ακούω. Α, τότε θέλω τηγανιτές πατάτες με τυρί, ένα μπιφτέκι, τάκος με πράσινες πιπεριές, μια σαλάτα πράσινη. Γεια σου. Τι κάνεις το διήμερο? Θέλω να κάνω κάποιες επαναλήψεις. Έχω αφήσει κάποια κενά, μωρέ. Όμως δεν ξέρεις ότι το διάβασμα του Σαββατοκύριακο κάνει κακό? Και τι ακριβώς δεν κάνει κακό? Το να βγεις μαζί μου. Να πάμε σινεμά. Θα ήθελες? Εσένα ήθελα να βρω, Χωακίν. Κι εγώ. Δεν αντέχω άλλο. Όμως σταμάτα, μπορούν να μας πούνε εδώ μέσα. Θα σου κάνω έκπληξη. Είναι σήμερα για τις 10 το πρωί, εντάξει? Ναι, όμως μπορείς να περιμένεις ένα λεπτό. Θα σου κάνω μια ερώτηση. Απάντησέ μου. Μα μην είναι ήσυχη, μην μου γκρινιάζεις τώρα. Θα είμαι πολύ καλός μαζί είναι σου. Αυτό αφορά τον Μάρκο. Τι? Αφορά τον Μάρκο? Με έχεις κουράσει πια με τον Μάρκο. Τι σε νοιάζει εσένα? Και βέβαια με νοιάζει. Ενδιαφέρομαι γιατί είναι φίλος μου. Ακούσέ με. Θέλω να μου μιλήσεις για το ατύχημα του αδελφού του. Ήταν εκεί και ο αδελφός σου? Ναι, ήταν. Επηρεάστηκε πολύ από αυτό και έπεσε στα ναρκωτικά. Όμως για πες μου, σου είπε τίποτα για το θέμα? Όχι, δεν μου είπε ποτέ ακριβώς τι έγινε. Είχαν βγει με το άλογο, ναι, και χτύπησε σε ένα δέντρο ή μια πέτρα, σε νομίζω. Σε ένα κλαδί ήταν. Ναι, ήταν πολύ καλός. Μεγάλωσε πάνω σε άλογο. Ήταν πολύ έμπειρος. Μα τότε πώς του συνέβη? Μήπως έφυγε ο Μάρκος? Όχι, τι είναι αυτά που λες. Από τη μαστούρα του δεν έβλεπε. Είσαι σίγουρος γι' αυτό? Και βέβαια είμαι σίγουρος. Το πει νεκροψία. Και έτσι οι γονείς μου στείλανε τον αδελφό μου στην επανένταξη για πρώτη φορά. Γιατί πάντα ασχολούνται με τον αδελφό μου, βλέπεις. Οι γονείς του Μάρκου δεν γνωρίζουν την νεκροψία? Νομίζω ότι ο πατέρας του ασχολήθηκε με αυτό. Η μητέρα του είναι πολύ άσχημα. Ναι, μαμά. Όχι, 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 μην με περιμένετε. Ναι, θα γυρίσω γρήγορα, εντάξει. Κλείνω, σε φιλώ. Σε φιλώ. Ναι, μαμά, γεια, γεια, γεια. Δεν μπορώ να το πιστέψω ότι θα βγούμε πάλι μαζί. Θες να σε φιλήσω κι εγώ τώρα, ε? Έλα, πάρ' το. Ευχαριστώ. Γεια, τι κάνεις? Ψάχνεις κανένα βιβλίο? Ναι, πώς το ήξερα? Έχω όλη την εγκυκλοπαίδεια για τους φασίκλες. Χρειάζεσαι. Ε, το ήξερα, ήμουν σίγουρος. Για να όχι, το πω στην εγκυκλοπαίδεια. Όχι, έλα. Για κοιτά, είδα το φως μου. Αχ, Μαρκίτο, τι ωραίος που είσαι. Για έλα εδώ, φιλαράκο, έλα εδώ. Σταμάτα, τι τα έκανες, φίλε? Πάρ' τα γυαλιά. Τι έπαθες εσύ, γιατί φωνάζεις? Την επόμενη φορά που θα ξαναγίνει θα έχεις να κάνεις μαζί μου. Έλα, πάμε, Μάρκο. Είναι πέμι, Μάρκο. Κατά τη γνώμη μου, η Δίκο έχει δίκιο. Αυτοί οι δύο πρέπει να τα έχουν. Γεια σας. Τι κάνετε? Καλά, εσείς? Μπορούμε να μιλήσουμε λίγο? Γεια σας. Σας γεια αφήνω. Γεια σου, Τόμας, το καλό να πας. Μαμά, πώς από εδώ? Γεια σου, μωρό. Γεια. Τι νοικοκυροσύνη. Α, δεν έχεις δίκιο. Φιλά, πες μου, με ποιον θα βγεις απόψε? Τώρα που το λες, θα το σκεφτώ. Ο πατέρας σου για το πολιτικό του συμφέρον δεν θέλει με τίποτα να χωρίσουμε. Εγώ όμως αισθάνομαι ότι αν δεν γίνει τώρα δεν θα γίνει ποτέ. Όπως επίσης ξέρω ότι μπορεί αυτό να είναι πολύ επικίνδυνο. Τον πήρες από φόβο? Φυσικά, όπως όλοι μας. Όμως δεν θέλω να νιώθω ότι χάνω τη ζωή μου. Θέλω να είμαι ευτυχισμένη. Μαμά. Τι? Για πρώτη φορά είμαι περήφανος για σένα. Σοβαρολογώ? Ναι. Κι εγώ ξέρω ότι δεν είναι εύκολο. Ο πατέρας θα το πάρει στραβά. Δεν έχει συνηθίσει να του φέρουν αντίρρηση. Γι' αυτό το λόγο θέλω, Πάμπλο, να σου ζητήσω μια πολύ μεγάλη χάρη. Ναι, τι θέλεις? Δεν θέλω να νιώσεις την υποχρέωση να έρθεις μαζί μου. Θέλω να μείνεις μαζί του. Πώς? Όμως δεν με αγαπάς εσύ, μαμά. Μη μου το λες αυτό, αγάπη μου. Πώς να μη σε αγαπώ? Μη μου το ξαναπείς. Μέχρι τώρα δεν ήξερα πώς να σου το δείξω. Όμως θέλω να ξέρεις ότι εσύ είσαι το πιο σημαντικό πράγμα που έχω στη ζωή μου. Γι' αυτό θέλω να μείνεις μαζί του. Όχι, γιατί δεν θέλω, όχι. Γιατί νιώθω ότι μπορεί να γίνει πολύ επικίνδυνος. Άκου τι σκέφτηκα, μαμά. Έχω πάρει την απόφαση. Θα έρθω μαζί σου, ε. Έτσι δεν θα μπορεί να σου κάνει κακό. Κατάλαβες? Θα τον αντιμετωπίσουμε και οι δυο μαζί. Δεν θα είσαι πια μόνη σου. Δεν θα είσαι μόνη σου. Έλα, εδώ θα μπορέσουμε να μιλήσουμε ήσυχοι. Έλα, από εδώ. Εδώ, αυτό το δοχείο. Τι κάνεις? Θα φτιάξουμε μια βόμβα μολότοφ για να ανατινάξουμε το κολέγιο. Να το πιστέψω? Αχ, όχι, Μάρκο. Θα παριστάνουμε ότι θα μελετάμε και θα μιλήσουμε για ένα σημαντικό θέμα. Λοιπόν, έλα, άρχισε.
Βασανιζόσουν όλα αυτά τα χρόνια πολύ άδικα, Μάρκο. Γιατί το λες αυτό? Γιατί δεν είσαι υπεύθυνος για το θάνατο του αδελφού σου. Ήταν τελείως μαστουρωμένος. Όχι, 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 Μάρκο. Μάρκο, ανάπνευσε, άρχισε να αναπνέεις. Μάρκο, ανάπνευσε, έλα, άκου τι σου λέω. Έλα, φώναξε, κλάψε, κάνε κάτι. Δώσε μου μια μπουνιά, αλλά μην πνιγείς. Σου κάνω αέρα. Έλα, έλα. Παρακαλώ, μην τρέχετε έτσι. Θα τα πούμε ξανά τη Δευτέρα, να ξεκουραστείτε. Και να διαβάσετε καλά το Σαββατοκύριακο. Μην τα φορτώσετε στον κόκορα. Salida tu sueño vestida de sol. Bailaba entre nubes rodeada de luz. Y todo giraba alrededor. Su cara, su pelo, su cuerpo, su voz. El mundo no existe. Solo ella y yo. Todo es delido. El amor, todo se detiene entre ella y yo. Solo está su cara, su boca, su voz. Me enredo en su pelo, me lleno de sol. Sus ojos me buscan. Ανησυχώ λιγάκι. Όχι, μην ανησυχείς καθόλου. Θα μιλήσουμε και θα τα λύσουμε όλα, θα δεις. Μου έχεις εμπιστοσύνη. Ναι. Όσο για τις φίλες σου, μην το αφήσεις να περάσει έτσι αυτό. Θα πρέπει να τους εξηγήσεις τι γίνεται με την ιστορία τους. Δεν ξέρω. Ίσως να μην σου αρέσει η πρώτη τους αντίδραση. Όμως μετά θα καταλάβουν ότι το έκανες για το καλό τους. Και θα σε ευχαριστούν. Νίκο, σε ευχαριστώ που μου δίνεις δύναμη. Λούνα, η δύναμη είναι δική σου, μέσα σου. Πολύ τρυφερή σκηνή, όμως πρέπει να κλειδώσω. Θα τα πούμε τη Δευτέρα, Προβένσα. Να πηγαίνω. Έλα, πιες το όλο. Μην αρχίσεις τώρα να πνίγεσαι με το τσάι. Ορίστε, είδες. Είναι η δεύτερη φορά που γλιτώνεις από την κρίση. Όλα είναι εδώ. Αυτό που είπες για τον αδελφό μου δεν είναι αλήθεια. Ο Χουακίν είναι καλά ενημερωμένος, Μάρκο. Όμως δεν είναι δυνατό, γιατί ο αδελφός μου πάντα και σε όλα ήταν πρώτος. Καλύτερος στο σχολείο, καλύτερος στα αθλητικά. Γιατί να πέσει στα ναρκωτικά? Γιατί μπορεί να το είχε μεγάλη ανάγκη για να διατηρήσει αυτή την εικόνα του νικητή. Καλώς. Ας υποθέσουμε ότι είναι έτσι όπως τα λες, ε. Η μαμά τότε γιατί αντέδρασε με αυτόν τον τρόπο σε μένα? Αυτό γιατί ίσως η μαμά σου δεν το ήξερε. Ο Χακίν μου είπε ότι ο μπαμπάς σου τα ανέλαβε όλα μόνος του. Όμως αυτό είναι αλήθεια, γιατί η μαμά μου δεν δέχτηκε το θάνατο του Ιγνάτιου και άφησε την κηδεία σε εκείνο. Γι' αυτό θα πρέπει να μιλήσεις με τη μαμά σου, Μάρκο.
Όχι, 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 δεν μπορώ να το κάνω, όχι. Είδες, είδες, και μόνο που το σκέφτεσαι σε πιάνει πανικός. Αχ, Μαρίσια, εμένα πάντα με πιάνει πανικός, γι' αυτό γελάει όλος ο κόσμος. Όμως αυτή είναι η αιτία του προβλήματος, Μάρκο. Πρέπει να μιλήσεις με τη μαμά σου, πρέπει να την παρηγορήσεις. Να της πεις όλη την αλήθεια. Πρέπει να ξέρει ότι δεν έφταιγες εσύ που πέθανε ο αδελφός σου. Μα γιατί δεν το καταλαβαίνω. Γιατί είναι η μητέρα του και πρέπει να μάθει την αλήθεια. Στη μαμά μου όμως δεν θα αρέσει αυτή η αλήθεια. Ξέρεις κάτι. Υπάρχει ένας τραγουδιστής που ακούει η μαμά μου και κατά τα άλλα είναι χάλια. Όμως έχει ένα τραγούδι που λέει ότι δεν είναι θλιβερή η αλήθεια. Μόνο να την αλλάξεις είναι αδυνατό. Ωχ, Σόνια, δεν μπορώ να συνεχίσω έτσι. Μου σπαράζεις την καρδιά, αγάπη μου. Γιατί ήρθες τόσο νωρίς? Γιατί νιώθεις τόσο άσχημα? Αχ, δεν μπορώ να μείνω άλλο εδώ μέσα χωρίς να σκέφτομαι τη Μαρίσα. Το φαντάζεσαι? Μου άφησε ένα μήνυμα στον τηλεφωνητή. Μου έλεγε ότι θα φύγει από το σχολείο και δεν έχω ιδέα για το που πήγε και ότι θα γυρίσει πολύ αργά. Και εγώ δεν μπορώ τώρα να σταματήσω να σκέφτομαι το χειρότερο. Μπορεί να μην πάθει τίποτα. Όμως θα μπορούσε να τηλεφωνήσω στον Τινάφ και να της πει ότι δεν μπορεί να βγει από το κολέγιο. Να την τιμωρήσει για κάτι, γιατί πάντα του δίνει τέτοια δικαιώματα. Σόνια, μη χειροτερεύεις τα πράγματα. Η Μαρίσα, αγάπη μου, έχει μεγαλώσει πλέον. Άλλωστε πρέπει να μάθει από τα δικά της τα λάθη. Όμως άλλο πράγμα είναι να το λέμε και άλλο να τι συμβαίνει, Πέπα. Και έπειτα δεν θέλω με τίποτα να κάνει το πιο οδυνηρό λάθος της ζωής της. Όχι, όχι. Πώς γίνεται οι γυναίκες και φέρονται τόσο ανόητα? Μπορεί να μην φέρονται ανόητα, μπορεί να φέρονται με ευαισθησία. Να μου λείπει η ευαισθησία. Αχ, είδες, είδες, είδες. Τα έχω τόσο χαμένα που χειρονομώ όπως η Μαρίσα. Αχ, γιατί ήρθα τόσο νωρίς στο θέατρο. Ακριβώς, αυτό είπα κι εγώ, γιατί. Μη μου αντιμιλάς. Πρέπει να σκεφτώ κάτι να κάνω. Θα πρέπει να μου πέσει ένας άγγελος από τον ουρανό. Ξέρετε, ανέβηκα μέχρι πάνω στο κουβολέα. Πόσες φορές σου είπα να μην πηδάς έτσι? Μπορεί να πέσεις και να χτυπήσεις. Κατάλαβε το, Σόνια, πες σε παρακαλώ πολύ ότι είναι επικίνδυνο και μπορεί να χτυπήσει. Σκέφτηκα τι μπορώ να κάνω με σένα, Νάτσο. Θα τιμωρηθώ? Όχι, όχι, εσύ και εγώ θα χαλάσουμε την έξοδο της Μαρίσας με έναν τύπο πολύ άθλιο, πολύ χάλια, πολύ ελεηνό. Πες μου τι σκέφτηκε, Σόνια. Επιτέλους, σε παρακαλώ, Πέπα, σταμάτα με αυτή την κρίνια μάντια. Η Μαρίσα δεν θέλει να ανακατεύεσαι. Αχ, άσε το κήρυγμα και άνοιξε την πόρτα. Κουφάθηκες, δεν ακούσε, πήραν τα χρόνια, πήγαινε. Λοιπόν, θα πας στο καμπανιά της και θα τις χτυπήσεις. Ίσως χρειαστεί να την καρφαλώσει και από το παράθυρο, δεν ξέρω, αλλά πρέπει να το κάνεις πάρα πολύ γρήγορα. Για να δούμε. Τι όμορφα, φοβερά. Ευχαριστώ για τη βοήθεια που δώσατε στην κόρη μου με εκτίμηση, Φράνκο Κολούτσι. Ποιος νομίζω ότι είναι αυτός ο τύπος, Πέπα? Πλάκα μας κάνει. Πήγαινε και να πει στον νεαρό να το γυρίσει. Όχι, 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 όχι. Αυτό είναι γένεια. Τον αντιπαθείς, το καταλαβαίνω. Αλλά δεν μπορείς όμως να φερθείς και έτσι, Σόνια. Πέπα! Άκουσε. Τελικά θα βγεις? Ναι, το αποφάσισα. Θα βγω με ένα τύπο. Με ποιον? Αυτόν δεν τον γνωρίζεις, είναι της Πέμπτης. Εγώ της Πέμπτης τους ξέρω όλους. Γιατί δεν μου λες το όνομά του? Δεν ξέρω, δεν θυμάμαι το όνομά του. Ποιος είναι? Γκίντο. Τι θες? Θέλω να μιλήσω με τη Μία. Πού βρίσκεται? Πήγε για ψώνια. Αχ, σε παρακαλώ. Αχ, τώρα τα έχω σχεδόν όλα. Μου λείπει ένα για να πάρω δωρεάν εισιτήρια για τη συναυλία. Γιατί... Εγχένεια, συγγνώμη, μην πείτε τίποτα, αλλά πηγαίνετε στο εργαστήριο. Σε λίγο θα αρχίσει ο αγώνας και εγώ δεν το κουνάω. Όχι, μόλις τώρα μιλούσα με τον Μάρκο, είναι πολύ άσχημα. Δεν θέλω να περάσει τη νύχτα μόνος του. Σας παρακαλώ να πάτε να τον προσέχετε. Εσύ είσαι φίλη του. Εγώ δεν μπορώ, αφού θα βγω. Αχ, κορίτσια, δείτε εσείς τον αγώνα και να μου πείτε, σας παρακαλώ. Πρέπει να πάω στο σπαστικό. Si yo pudiera
πρώτη μου φορά στο πλησταριό. Πλησταριό του σχολείου. Ποιος είναι? Εγώ είμαι η Λούνα. Μπορώ να μπω? Δεν μπορώ, έχω δουλειά. Εντάξει, αλλά μετά πρέπει να σου μιλήσω. Είναι σημαντικό. Καλά, θα έρθω να σε βρω. Συγχώραμε, Λούνα. Όμως δεν έχω όρεξη να ακούσω τα προβλήματά σου με τον Νίκο. Πρέπει να ασχοληθώ με τα δικά μου. Τι κάνεις, φίλε, πρέπει να πηγαίνουμε. Όχι, περιμένω τη μία που πήγε για ψώνια. Έχεις δηλαδή όρεξη να φας χιλόπιτα, ε? Θέλεις να μείνεις στα κρύα του νοτρού? Θες να σου πω, η Πιλάρ. Θα το πω στη μία και αμέσως θα με ερωτευτεί. Σοβαρά, ε? Ο Χακίν βγαίνει με την Πιλάρ? Ναι. Για φαντάσου. Έλα, Νίκο, πάμε, πάμε. Τι κάνουμε εδώ? Είναι μια έκπληξη, μωρό μου. Αχ, τι καλά που ήρθατε! Η μαμά και ο μπαμπάς εξετάζουν το μέρος και διορθώνουν τις τελευταίες λεπτομέρειες. Πρέπει να μιλήσουμε. Ναι, μετά από την έκπληξη. Ποια έκπληξη? Α, μαμά, μπαμπά, ήρθε ο Νίκος. Γεια σου, γιέ μου. Καλώς ήρθες στην οικογένεια. Κορίτσια, κορίτσια, είχα πάθει και εγώ το ίδιο όταν ήρθα πρώτη φορά στο σχολείο. Κορίτσια, είναι σονιαρίες στο διάδρομο και μοιράζει αυτόγραφα. Πηγαίνετε, πηγαίνετε. Τι κάνεις? Τι θέλεις, Παύλο? Ένα, ήθελα να σε ευχαριστήσω για τις μπύρες που μου έστειλες. Αν δεν μπορείς να κόψεις το αλκοόλ, δεν είναι δικό μου πρόβλημα, να ξέρεις. Και σένα, πώς σου φαίνονται τα κέρατα, Ποια κέρατα? Τι ποια κέρατα? Ο Χωακίν βγαίνει με άλλη, δεν το ήξερες? Κι εγώ τι σχέση έχω μαζί του? Μα και εσύ δεν θα βγεις με τον Χωακίν? Πώς σου ήρθε? Εγώ θα πάω να δω τη γιαγιά μου με τους γονείς μου. Γεια! Τώρα θα τον σκοτώσω. Θα τον σκοτώσω. Αυτό είναι το πρώτο μαγαζί που θα ανοίξω εδώ στο Buenos Aires. Είναι ένα μέρος για ποτό, να έρθεις να ακούσεις λίγη μουσική. Πώς φαίνεται? Καλό είναι. Ήθελα να σου δείξω τα κατατόπια. Ναι, θα ανοίξουμε απόψε. Καλή επιτυχία τότε. Νίκο, δεν κατάλαβες. Στο μέλλον μπορείς να είσαι ο υπεύθυνος ή ο ιδιοκτήτης. Και γιατί? Γιατί αν είναι να γίνεις γαμπρός μου, θέλω να ενταχθείς στο συντομότερο στις επιχειρήσεις. Μα είμαι στο κολέγιο και τώρα... Ναι, αυτό το ξέρω. Ξέρω τι θυσίες έχεις κάνει να μπεις σε αυτό το κολέγιο. Και το εκτιμώ. Αυτό ήθελα πάντα για την κόρη μου. Έναν άντρα τίμιο και εργατικό. Είμαι περήφανος για σένα. Ένα από τα όνειρά μου έγινε πραγματικότητα. Έγινε στο αγόρι της κόρης του καλύτερου μου φίλου. Την Μπέρτα το φανταζόμασταν αυτό από τότε που γεννηθήκατε. Έτσι είναι. Ευχαριστώ, γιώκα μου. Δεν είσαι με τον Μάρκο? Η Γλώρια μου είπε ότι πήγε στο σπίτι του. Ωραία, σίγουρα φύγει να μιλήσει τη μαμά του. Λοιπόν, δεν είδα τον αγώνα και μου είπες να προσέχω τον Μάρκο και δεν ήταν εκεί. Αν δεν μου εξηγήσεις, δεν καταλαβαίνω τι γίνεται. Εντάξει, θα σου εξηγήσω αργότερα, γιατί τώρα πρέπει να πάω να βρω τον Χωακίν στο πλησταριό. Θα τον συναντήσεις? Ναι. Γιατί έχεις τέτοια μούτρα τότε? Τι μούτρα, Ευγένεια? Τι χάλι
είναι αυτό? Τι έπαθες, μικρό μου? Η μαμά σου! Τι, τρακάρατε? Όχι, η μαμά σου έπαθε κρίση! Και τι έγινε, τι κρίση έπαθε? Δεν ξέρω, ήθελα να πάρω τα ρούχα της να παίξω και με ξυλοφόρτωσε, τι να πω! Αυτό δεν γίνεται να τσίτω. Ναι, το έκανε, είναι κακιά γυναίκα. Όχι, κουβαλάει τρέλα, όμως ποτέ δεν χτύπησε κανέναν. Όχι, δεν θέλω να γυρίζω μόνος μου, σε παρακαλώ, συνόδευσε με, έλα μαζί μου. Η Πέπα. Η Πέπα έλειπε. Εγώ ήθελα να παίξω και η Σόνια μου έδωσε μια μπουνιά. Ναι, σε παρακαλώ, έλα μαζί μου, φοβάμαι να πάω μόνος μου, σε παρακαλώ. Μαρίσα. Όμως δεν μπορώ να τσίτω. Τότε θα το σκάσω. Όχι, σταμάτα, άφησε με να σκεφτώ. Το βρήκα. Θα τηλεφωνήσουμε στην Πέπα στο κινητό και θα έρθει να σε πάρει. Όχι, γιατί η Σόνια με χτύπησε με το κινητό της Πέπας και τότε έγινε κομμάτια. Σε παρακαλώ, μην με αφήνεις μόνο μου, σε παρακαλώ, έλα. Έλα. 24, 25, 25. Φιλαράκο, εξαιτία σου έγινα τελείως ρεζίλη. Επίτηδες το έκανες. Τι λες? Εκτέθηκα για τα καλά αυτή τη φορά, Φιλαράκο. Η Πιλάρ δεν είναι η άλλη που βγαίνει με το Χωακίν. Παύλο, είσαι σίγουρος? Και βέβαια είμαι. Τη ρώτησα και εκείνη μου είπε ότι θα βγει με τους δικούς της. Όχι, τους είδα εγώ. Θα πάω να το ξεκαθαρίσω με την Πιλάρ αμέσως. Όχι, όχι, μην το κάνεις. Ο Παύλο έχει δίκιο, η Πιλάρ δεν είναι η άλλη. Και εσύ πού το ξέρεις? Γιατί ξέρω ποια είναι η άλλη. Για πες μας. Όχι, δεν μπορώ να σας πω. Δεν θέλω να σας ανακατέψω. Όμως θα πρέπει να το πεις στις φίλες σου, ε. Ναι, το ξέρω, όμως δεν είμαι σίγουρη για το τι θα συμβεί αν το μάθουν. Λούνα, θα σου δώσω μια συμβουλή. Αν δεν τους πεις τι γίνεται, αυτό που θα συμβεί θα είναι πολύ χειρότερο. Κατάλαβες? Αυτός ο ανόητος κοροϊδεύει δύο από τις φίλες μας που είναι και δικές σου. Ναι, είναι δικά μας κορίτσια. Είμαι πολύ σίγουρος. Πρέπει να το σταματήσεις αυτό. Η πρώτη είναι η μία και η άλλη. Η άλλη είναι η Μαρίσα. Η Μαρίσα. Πάλι καλά που είναι η Μαρίσα, γιατί αυτός ξέρει καλά τι κάνει. Γείτονα, μιλήσεις με τη μία όταν γυρίσει. Εγώ θα βρω τη Μαρίσα. Δεν θέλω να σε αφήσω εδώ μόνη σου. Όμως δεν υπάρχει πρόβλημα. Η μία θα γυρίσει σύντομα. Μην ανησυχείς, θέλω να σε πάω. Όχι, πάω μόνη μου. Είναι μια πρόληψη που έχω. Γεια σου, Γκλώρια. Γεια σου, μικρή, στο καλό. Μπορώ να σου κάνω μια ερώτηση? Ναι, Φελισίτας, πες μου, τι θέλεις τώρα? Τα αγόρια της Πέμπτης έχουν φύγει. Ω, της Πέμπτης, για στάσου να σκεφτώ. Όχι, μου φαίνεται ότι δεν είναι εδώ κανείς, γιατί πήγαν για προπόνηση. Όμως δεν γύρισαν. Ναι. Πέρασε πάρα πολύ ώρα από τότε όμως. Μάλλον πρέπει να έχουν γυρίσει. Ξέρεις κάτι? Τι? Ο Γκαρσία μου ζήτησε άδεια για τη βιβλιοθήκη. Μάλλον έχουν φύγει. Έφυγαν όλοι. Δεν έμεινε κανείς. Λυπάμαι, παιδί μου. Τώρα έρχομαι! Είπα έρχομαι! Ελάτε, περάστε! Πού είναι η Μαρίσα? Φίλε, δεν μπορείς να μπαίνεις εδώ, μη το ξέρεις ότι απαγορεύεται! Πού είναι η Μαρίσα? Τι έπαθες, Παύλο, είναι τόσο επίγον! Αυτός ο τύπος την κοροϊδεύει, κοπέλα μου! Πού είναι η Μαρίσα? Να δει πως ζηλεύεις τώρα, φίλε! Μα πας καλά, τι λες? Θέλω να της πω ότι ο Χωακίν βγαίνει και με τη μία. Πού είναι η Μαρίσα, τι? Λέγε! Αν το μάθει, θα τους σκοτώσει, θα τους σπάσει το ξύλο, θα τους. Και εσύ πώς το ξέρεις αυτό? Μου το είπε η Λούνα. Η Λούνα! Ήρθε η Λούνα και το είπε σε σένα και όχι σε μένα. Αυτό δεν μπορώ να το πιστέψω. Α, ελπίζω να μην είναι πολύ αργά. Όχι, αν τη βρούμε γρήγορα τη Μαρίσα, δεν θα είναι αργά. Θα τη βρούμε στο κλειστάριό, έλα όχι, γρήγορα. Όχι, εσύ δεν θα έρθεις. Θα πάω εγώ. Και έχεις βρει ταινία να πάμε? Όχι, με τι είδους αγόρια βγαίνετε εδώ? Στη χώρα μου, ξέρεις, τα κορίτσια επιλέγουν που θα πάμε. Σοβαρά μου μιλάς, μήπως ονειρεύομαι? Ναι. Έλα, πάμε. Θα σου δείξω πως φερόμαστε στη χώρα μου στα όμορφα κορίτσια. Χωακίν, άνοιξε! Άνοιξε, γιατί το ξέρω ότι είσαι μέσα. Άνοιξε! Δεν μπορώ, είμαι τώρα απασχολημένος. Άνοιξε την πόρτα, είπα, γιατί θα τη σπάσω. Χωακίν, έλα, άνοιξε! Τελείωνε! Δεν σταματάς επιτέλους! Έχω δουλειά! Φύγε! Ξεκουμπήσου από εδώ πέρα! Επιτέλους έφυγε ο ηλίθιος. Πού έχεις κρύψει τη Μαρίσα? Και εσένα τι σε νοιάζει? Πες μου, βλάκα, πού είναι η Μαρίσα, γιατί ναι, αλλιώς... Ναι, τι θα κάνεις? Μην είναι ήσυχος, δεν είναι εδώ. Σε άφησε μπουκάλα, ε? Και τι έγινε δηλαδή, εσένα σ' αφορά? Όχι εμένα, δεν με αφορά, μ' αφήνει αδιάφορο. Και μου λες γιατί ήρθες εδώ? Δικό μου πρόβλημα.
Τώρα μείνα μόνο σου. Μα πώς τόλμησες, μαμά, να απλώσεις το χέρι σου στον ατσίτο μου. Το θέμα είναι ότι το αγόρι σου, Μαρίσα μου, δεν υποφέρεται. Γιατί γελάς εσύ? Σταβάτα, η μαμά σου με μακιγιάρισε. Κοίτα, σε πιάσαμε κορόιδο. Σόνια, το κοινό σου σε ζητάει. Τι είπες, μπορείτε τώρα να μου εξηγήσετε τι γίνεται εδώ, γιατί δεν σας πιάνω. Αχ, το κοινό μου με αποζητά σε μια τόσο όμορφη βραδιά. Δεν θα μείνεις εδώ πέρα και θα μου εξηγήσεις τι γίνεται εδώ. Η μαμά σου με έβαλε για να ξεφορτωθεί σε ένα κακό τύπο. Νόμιζα πως είναι ο Παύλο και γι' αυτό το έκανα. Για να με σώσεις. Ναι. Τώρα να δω ποιος θα σώσει το άθλιο σοου που κάνει. Στάσου. Πάω να διασκευάσω το σενάριο, άσε με. Αχ, αυτό μου έλειπε τώρα, να με κλειδώσουν μέσα. Πέπα, άνοιξε! Άνοιξε! Ηρέμησε, είδα διαταγές της μαμάς σου. Μόλις τελειώσει θα μιλήσετε. Εσύ γιατί γελάς? Γελάω πολύ όταν μαλώνετε. Ναι, είναι πολύ αστείο θέαμα. Αναρωτιέμαι ποιος θα νικήσει. Θα σε βοηθήσω. Τώρα θα πάρεις την απάντηση. Εγώ θα νικήσω αυτή τη φορά. Πείτε μου, θέλετε να φάτε κάτι, κύριε? Όχι, δεν θέλω. Σας περίμενα για να σας σερβίρω. Είμαι πολύ κουρασμένος, Πίτερ, δεν πεινάω. Α, κύριε, επιτρέψτε μου να σας πω ένα πράγμα. Δεν πρέπει να εργάζεστε τα Σαββατοκύριακα. Πρέπει να εκμεταλλεύεστε καλύτερα το χρόνο σας. Συναντήστε τη μία. Τηλεφώνησε? Εκείνη όχι. Ποιος πήρε? Κανένας, δεν είχαμε κανένα σημαντικό τηλεφώνημα. Πήρε κανείς ή όχι, Πίτερ? Ήταν τηλεφώνημα άνευ σημασίας. Να πήραν από το Ανθοπολείο. Τους επέστρεψαν την Ανθοδέσμη. Δεν ήθελαν να τη δεχθούν και μάλιστα ήταν πολύ αγενείς μαζί τους. Αχ, αυτή η γυναίκα. Όχι, όχι, Πίτερ. Νομίζω ότι ο αγενής ήμουνα εγώ. Δεν ήξερα τι να κάνω και γι' αυτό αγόρασα αυτό για το κρύο, αυτό για τη βροχή. Και εδώ, κοίτα, κοίτα. Όμως αν είναι να βγω μια ηλιόλουστη στη μέρα, αγόρασα όλα τα παστέλ χρώματα, σαν αυτό. Να. Ωραία, όμως σου πήρε πολύ χρόνο. Ναι, γιατί πήγαμε τον μπαμπά μου στα μαγαζιά. Φάγαμε μαζί, για την ακρίβεια αυτός έφαγε, γιατί εγώ πια ναι. Μόνο ένα χυμό ακτινίδιο κάνει πολύ καλό στο δέρμα. Τώρα που κάνει κρύο και ξεραίνεται το δέρμα. Και τότε παραλίγο να καρφωθώ. Γιατί ήθελε να πάω στο σπίτι και έπρεπε να με φέρει αυτό στα γενέθλια της μαμάς. Και τι έκανες για να ξεφύγεις? Του είπα ότι θα βρεθώ με τα κορίτσια, ότι θα δοκιμάσουμε τα καινούργια ρούχα και τέτοια. Τον μπαμπά μου τον κάνω ό,τι θέλω. Τον έχω στο χέρι μου, το ξέρεις αυτό. Αχ, θέλει. Το μόνο που μένει είναι να περάσει η ώρα. Αυτή θα είναι η πιο καταπληκτική νύχτα. Τι δύσκολο που είναι να είμαι εγώ. Όμως δεν αγόρασα πράγματα μόνο για μένα. Κοίτα αυτό. Αυτό είναι για σένα και αυτό για σένα. Ευχαριστώ. Και αυτό είναι για τη Βίκο. Α, τη Βίκο ελπίζω να τις πήρες έναν από αυτούς τους σκορπιούς που είναι μικροί. Είναι πολύ συμπαθητικοί. Ελπίζω θα να την παρακαλώ, να μην λες κακίες. Το λες γιατί δεν ξέρεις το χειρότερο. Ποιος είναι? Είμαι ο Γκίτο, δεν έχει έρθει μία? Είστε δύο φορές να μιλήσει μαζί σου. Όχι, βγήκε με τον μπαμπά της. Καλά, θα την πάρω τηλέφωνο. Τότε θα πρέπει να το κλείσω. Ορίστε. Δεν θέλω να με πάρει, να είναι υπόφορος. Να σου πω κάτι. Ναι, τι έγινε? Η Βίκο βγήκε με τον Μανουέλ. Με τον Μανουέλ? Μα αυτό δεν γίνεται. Η Βίκο συχαίνεται να βγαίνει με τους υπότροφους. Όμως εγώ τους είδα μαζί, πήγαιναν προς την έξοδο και μου είπε ψέματα ότι θα βγει με ένα αγόρι από την Πέμπτη. Και εγώ βγήκα έξω, είδα την Κλώρια, τη ρώτησα και μου είπε ότι όλα τα αγόρια της Πέμπτης είχαν φύγει. Στορκίζομαι. Τους είδα να φύγουν. Όχι, ποιος ξέρει, μπορεί αυτός ο τύπος να έφυγε για το σινέμα πρώτος και εκεί θα συναντούσε τη Βίκο. Είδα ότι έφυγαν μαζί από το κολέγιο. Αφέλη, σε παρακαλώ, είμαι σίγουρη ότι ήταν καθαρή σύμπτωση. Άλλωστε, η Βίκο αντί να βγει με αυτό το Μεξικάνο θα προτιμούσε να φορά χύμα κολόνια για μήνες. Δεν ξέρω. Θα πληρώσω και θα σε πάω σπίτι. Ναι. Πέρασα πολύ καλά. Πολύ καλή ταινία και πολύ νόστιμη πίτσα. Με υπέροχη παρέα. Πού θα πας το διήμερο? Μάλλον θα γυρίσω στο κολέγιο και μάλιστα έχω αργήσει ήδη. Για το κολέγιο είναι αργά, θα έχουν κλειδώσει τώρα. Θα πρέπει να ξεκλειδώσουν, δεν θα μείνω στον δρόμο. Όμως ο κύριος Ντουνόφ είναι αυστηρός με αυτά. Τότε δεν ξέρω. Θα πάω στον Νίκο. Όχι, μου είπε ότι θα λείπει με την οικογένειά του. Δεν έρχεσαι σε μένα? Όχι, και η μαμά σου τι θα πει? Μα δεν είναι ανάγκη να το μάθει. Έχω δική μου είσοδο στο σπίτι. Άλλωστε μπορείς να φύγεις νωρίς το πρωί και όμως ξέρεις, δεν μου φαίνεται σωστό.
Ποτέ δεν φανταζόμουν ότι θα περνούσα τόσο ωραία μαζί σου. Δεν θέλω να τελειώσει η νύχτα, γιατί με όλα τα άλλα αγόρια βαριέμαι αμέσως, όμως μαζί σου είναι διαφορετικά. Επειδή η ταινία ήταν πολύ καλή, γι' αυτό... Όχι, η παρέα είναι πολύ καλή. Για πρώτη φορά συμφωνώ με τη Φέλη σε κάτι. Στο σημερινό επεισόδιο ακούστηκαν με αλφαβητική σειρά οι ηθοποιοί Νικολέτα Βλαβιανού, Στάμη Κακαρά, Στέλιος Καλαθάς, Σία Κοσκινά, Τέτα Κωνσταντά, Σπύρος Μπιμπίλας, Χρυσούλα Παπαδοπούλου, Γιώργος Πετρόχυλος, Δέσποινα Πολυκανδρίτου, Χρήστος Ιδιώτης, Γιώργος Χατζηγεωργίου. Ηχοληψία, Βασίλης Βασιλάκης, Χρήστος Σιδηρόπουλος, Αλέξανδρος Στρατής, Φανταζής Φίλιππας. Μίξη, Χρήστος Σιδηρόπουλος. Διεύθυνση παραγωγής, Στάμη Κακαρά. Σκηνοθεσία, Γιώργος Χατζηγεωργίου. Η μετακλώτηση έγινε στα στούντιο κινηματογραφίας της ΕΡΤ.